Δεν συγκρίνεται τίποτα σε αυτή τη ζωή με την αγάπη που έχει η αδερφή σου για σένα και είσαι εσύ για την αδερφή σου. Δεν έχει να κάνει με το πόσο μοιάζεται, έχει να κάνει με το ότι ξέρεις ότι ήταν, είναι και θα είναι για πάντα, οτιδήποτε και αν συμβεί εκεί. Κανένας δεν μπορεί να με καταλάβει όπως με καταλαβαίνει η αδερφή μου. Ξέρει ακριβώς τι σκέφτομαι, τι νιώθω απλά κοιτώντας με στα μάτια. Είναι πάντα ο πρώτος άνθρωπος που θα μου πει: εδώ κάνεις βλακία, ρε φίλε, αλλά όταν με έχουν αδικήσει θα είναι αυτή που θα τσακιστεί και θα έρθει οτιδήποτε και να γίνει. Συνειδητοποιώ όσο μεγαλώνω ότι είναι ο λόγος που έχω αυτοπεποίθηση, γιατί ξέρω ότι οτιδήποτε και να γίνει υπάρχει ένας άνθρωπος που με αγαπάει τελείως unconditional. Και θα είναι δίπλα μου οτιδήποτε και να γίνει σε οποιαδήποτε φάση της ζωής μου με τον πιο μαγικό τρόπο. Και πραγματικά πιστεύω ότι ακόμα και αν δεν μοιραζόμασταν το ίδιο DNA, θα είχαμε βρει τρόπο να είναι μία στη ζωή της άλλης. Θυμάμαι ότι ο πρώτος άνθρωπος που είχα σκεφτεί όταν είχα διαβάσει το shout out to the universe for letting me existing at the same time as you ήταν εκείνη. Και ακόμα και αν δεν πιστεύω στην τύχη σε τίποτα, πιστεύω ότι όλα είναι επιλογές. Η δουλειά, ο σύντροφος. Εκείνη είναι η μοναδική εξαίρεση. Συγκινήθηκα τώρα. Χρόνια πολλά, αδερφάκι μου. Είσαι ο πιο μαγικός άνθρωπος που έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου.